Το 1974 επηρεάζει τη ζωή μας ακόμα και σήμερα. Τα μόνα αισθήματα μας προκαλεί είναι ο πόνος, η θλίψη, η νοσταλγία, καθώς και πολλά άλλα. Σήμερα πώς μπορεί κανείς να διαβεί τη Λευκωσία για να μην παρατηρήσει τα κατεχόμενα, τα σχηματοπλέγματα, να παρατηρήσει τη σημαία η οποία βρίσκεται χαραγμένη πάνω στο καταδάχτυλο, να μην τον πληγώσουν αυτά τα αισθήματα σήμερα. Η τουρκική εισβολή άφησε ανεξίτηλα τα σημάδια της στην Κύπρο και στους ανθρώπους της. Άφησε μια χώρα λαϊλατημένη με χιλιάδες πρόσφυγες, με άτομα τα οποία αγνοούνται μέχρι και σήμερα, με νεκρούς, με απολεσθέντες περιουσιών, ζωών, ακόμα και μελών της οικογένειας τους. Είναι να διαρωτάται κανείς γιατί σήμερα η διεθνής κοινότητα παραμένει τόσο απαθής μπροστά στα γεγονότα της Κύπρου. 50 χρόνια είναι πολλά. 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή, 50 χρόνια κατοχής. Στο νησί μας βιώνουμε ακόμα και σήμερα την κατοχή και πρέπει να το φωνάξουμε να το ακούσουν όλοι, παντάκουθοι. Η Κύπρος πονεί. 50 χρόνια, επαναλαμβάνω, είναι πάρα πολλά και οφείλουμε να ξυπνήσουμε. Φτάνει πια αυτή η ύπνωση και ο λίθαργος στον οποίο έχουμε πέσει. Οφείλουμε να ξυπνήσουμε και να αναλογιστούμε τις ευθύνες μας. Η Κύπρος μας πονεί.